Καλησπέρα φίλοι μου, πάμε να δούμε και θα τα λατρέψετε κάποια παιχνίδια που λιώσαμε στο PlayStation 1 όλοι και είχαμε και τα λατρέψαμε και το λιώσαμε, που βγήκε το 1997 στην Ιαπωνία το PlayStation 1, full top. Πάμε να δούμε. Ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια ήταν το Crash Team Racing. Πω φοβερό παιδιά, καθόσουν έτσι παρέες και έπαιζες έτσι διπλό και τέτοια και έφερες αυτές τις βόμβες. Δεύτερο, το τάξι. Εντάξει, το ταξί, εντάξει. Έτσι και έτσι αυτό το παιχνίδι. Δεν μου πολύ άρεσε και τόσο. Πάμε τρίτο παιχνίδι που λιώσαμε. Need for Speed, εννοείται στο PlayStation 1. Ήτανε top. Motor Racing, ναι, εννοείται. Το λιώναμε με τα ξαδέρφια μου και με φίλους, εκεί μαζευόμασταν και το λιώναμε. Και το ένα, φυσικά. Πολύ καλό, πολύ δυνατό. Καλά, Gran Turismo. Λιώσιμο για να πάρεις αυτό το δίπλωμα με την πίστα ήταν και για ένα μικρό λάθος τσουπ σε έκοβε κιόλας ή σε πέταγε από την πίστα, ξέρω εγώ. Για να πάρεις αυτά τα διπλώματα, για να μπορείς να παίξεις και να ξεκλειδώσεις και αυτοκίνητα και πίστες. Φοβερό, Gran Turismo top. V-Rally 2, ναι, και αυτό φοβερό game. Εσείς παίζατε αυτό καθόλου? Εγώ έτσι και έτσι. Final Fantasy, top, φοβερό δράσης παιχνίδι, top. Όλοι το είχαμε στα σπίτια μας. WRC, φυσικά εννοείται και αυτό, και έσπαγε και λίγο τα μάξι έτσι. Πολύ λίγο, θυμάμαι, χάλαγε. Πάμε και για πολεμικά παιχνίδια. Call of Duty, βέβαια, φυσικά. Φυσικά είναι top. Λιώσιμο για να περάσει όλες τις πίστες. Το Spyro φυσικά, εντάξει, δεν το πολύ έπαιζα αυτό, δεν μ' άρεσε και τόσο. James Bond, είχα όλα τα παιχνίδια που είχαν βγει από το πρώτο μέχρι δεν θυμάμαι πόσα είχε. Το James Bond 007, πολύ ωραίο και πίστες και μ' άρεσε πάρα πολύ, είχε ωραία δράση. Εννοείται ο Ηρακλής, όλοι το είχαμε λιώσει αυτό το παιχνίδι και τα είχαμε στα σπίτια μας. Αυτό για να περάσουμε τις πίστες, πολύ ωραίο και σε γέμιζε έτσι χαρά, μια ενέργεια σου δίνει, μια δυναμικότητα αυτό το παιχνίδι. Και φυσικά άφησα για το τέλος το Tekken 3, φοβερό, έτσι παιχνίδι δυνατό, Yoshimitsu, έτσι, Nina, Tiger, Paul, που λεγότανε, και δεν συμμαζεύεται. Φοβερό, όλοι μαζευόμασταν παιδιά και το λιώναμε πραγματικά πάνω από 9 ώρες. Γράφτε μου κάτω όλοι ποιο ήταν το αγαπημένο σου παιχνίδι και γιατί. Και αν είχατε παίξει όλα αυτά τα παιχνίδια. Για το επόμενο βίντεο.